Non-Serbian. The Official Story of Floating Christ. Το βιβλίο που κυκλοφόρησε στις 15 Δεκεμβρίου και αναφέρει μέσα εκτενώς την 30χρονη ιστορία πλέον του Floating Christ. Ναι. Την συγγραφή την ανέλαβε ο ίδιος μαζί με τη συνδρομή του Daniel Patterson. Επίσης βοήθησαν, τουλάχιστον στο πρώτο μέρος, διαβάζοντάς το, εννοείται το Θέμης που είναι στο πλευρό σου όλη αυτή τη διάρκεια της πορείας του Floating Christ, αλλά και για τα κλασικά μέλη όπως ήταν ο Morbid και ο Mutilator. Για να ξεκινήσουμε αυτή τη συνέντευξη, η πρώτη ερώτηση που θα σου κάνουν ήταν η ερώτηση που θέλω να σου κάνω πριν καν διαβάσει το βιβλίο. Ναι. Ας πούμε ότι έκατσε απέναντι σε ένα πνευματικό καθρέφτη και έπρεπε να κοιτάξεις τον εαυτό σου 30 χρόνια πίσω. Να δεις δαίμονες και φαντάσματα του παρελθόντος, καταστάσεις μπορεί να ήταν ευχάριστες, μπορεί να σου ήταν δυσάρεστες και γενικότερα να μπει σε μια διαδικασία βαθιάς αυτοκριτικής και αν θέλεις να υποχρεώσεις και τον εαυτό σου, γιατί είναι κάτι που ξεχώρισα ότι είσαι πάρα πολύ ειλικρινής στο βιβλίο, Ναι. να τον υποχρεώσεις να μιλήσει χωρίς άμυνες, χωρίς ταμπού. Όλη αυτή τη διαδικασία, πόσο δύσκολη και πόσο ευχάριστη, αν θέλεις, και ψυχοφθόρα ταυτόχρονα ήταν για σένα. Κοίταξε να δεις, ποτέ στη ζωή μου δεν είχα σκοπό να γράψω βιβλίο. Ο συγκεκριμένος συγγραφέας που έχει και την Can't Never Die στην Publishing Company, ας πούμε, με πλησίασε, μου λέει: Σάκη, έχεις 30 χρόνια. Τι λέω: Το ξέρω. Πλησιάζει τα 30 χρόνια. Γράψουμε κάτι για την μπάντα. Και λέω: Εγώ δεν είμαι καλό σε αυτά, αλλά μετά το σκέφτηκα και λέω: Γιατί όχι. Γιατί όχι, μην γράψω κάτι. Νομίζω ότι έχω μερικά πράγματα να πω από τη στιγμή που είμαι εδώ, από την πρώτη μέρα της σκηνής. Ήταν μια διαδικασία η οποία πολύ, εκτός ότι ήταν χρονοβόρα, ήταν και δύσκολη για μένα ψυχοφθόρα, διότι το να σκέφτεσαι τον εαυτό σου, να ανακαλύψεις τον εαυτό σου, να ξανασκαλίσεις τον εαυτό σου 30 χρόνια πριν, όπως είπες πριν, εύστοχα υπήρχαν και δαίμονες, οι οποίους δεν ήθελα να τους ξυπνήσω, τους άφησα κοιμόμενους. Από την άλλη, μια διαδικασία που παρά ήταν κουραστική, μετά από ένα χρόνο και μετά από πολλές συνεντεύξεις με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, με έκανε καλύτερο άνθρωπο. Τι εννοώ, με έκανε να να ανακαλύψω παραπάνω τον εαυτό μου. Πολλές φορές όλοι εμείς οι άνθρωποι, όταν γίνεται κάτι άσχημο ή κουραστικό, το θάβουμε, διότι μας χαλάει σκεπτόμενοι το παρόν. Πήρα αυτή την πρόκληση, είδα, αντιμετώπισα ξανά τους δαίμονές μου και στο τέλος συνειδητοποίησα ότι έγινε καλύτερος άνθρωπος, διότι συνειδητοποίησα ποιος πραγματικά είναι ο Σάκης και όχι μόνο εγώ και όλη η μπάντα, εντάξει. Το τι έχουμε κάνει, το οποίο είναι αξιομνημόνευτο σύμφωνα με μερικούς ανθρώπους, το οποίο μας κάνει χαρούμενους και περήφανος πολλά, διότι αυτός είναι ο λόγος που συνεχίζουμε ακόμα. Μπήκες λοιπόν σε μια διαδικασία αυτοκριτικής, βαθιάς αυτοκριτικής. Να δεις πράγματα και καταστάσεις ξανά και ξανά. Ναι. Σίγουρα θα βρήκες πράγματα που θα πρέπει να αλλάξεις. Που θα πρέπει να έχεις κάνει Πολλά. τότε πίσω διαφορετικά. Δηλαδή, αναφέρεις μέσα, ας πούμε, χαρακτηριστικά ότι αν δεν κάνω λάθος, μέχρι και που υπέγραψε στη Season of Mist, δεν διαβάζει συμβόλαια. Δεν διαβάζω, όχι. Τα υπέγραψε όλο σε ένα φαξ, τα υπέγραψε σε εταιρεία και πήγα. Είχαμε αγάπη για αυτά. Είχαμε άλλες εποχές τότε, μην ξεχνάς. Τότε ήμασταν άνθρωποι πιο ρομαντικοί, πιο
εγώ πάντα αποκαλώ η τελευταία γενιά, αναλογική γενιά, ανθρώπινη αναλογική γενιά. Μην ξεχνάμε ότι δεν είχαμε μεγαλώσει με χώρους καν κινητά, ούτε καν κομπιούτερ, εντάξει, PC. Οπότε είχαμε μείνει αρκετά στο ρομαντικό μέρος της όλης υπόθεσης και αυτό μας οδούσε να συνεχίσουμε. Κάτι που φυσικά το πληρώσαμε αργότερα και ακόμα και τώρα, διότι πολλοί αναρωτιούνται, έχεις καλούς δίσκους, πέρασαν χρυσές εποχές οικονομικές. Όχι, δεν έχει περάσει τίποτα. Ας πούμε, όσο καταλάβεις, ακόμα χρωστάμε για τους πρώτους δίσκους. Είναι μια διαδικασία η οποία η μπάντα για μένα ήταν διαφορετική. Δηλαδή, ξεκινήσαμε ήδη, αγαπάγαμε κάτι. Και ακόμα το αγαπάμε. Γι' αυτό και συνεχίζουμε, εντάξει, για να μην παραξηγούμαστε. Αυτό είναι σε κόντρα με πολλές εταιρείες, οπότε εμείς βάζοντας πάνω κριτήριο την ιδέα, κάναμε τις κινήσεις, ας πούμε, που αργότερα μας ήρθαν εναντίον μας. Τα διαβάσαμε τυπικά, ωραία, εντάξει, οκ, φωτογράφουμε. Σήμερα δάτος. Όπως και στο βιβλίο, έτσι και τώρα, χρησιμοποιείς πάρα πολύ τη λέξη ρομαντισμός. Πάρα πολύ. Ναι. Σε κατευθείαν κουβέντες πολλές φορές μιλάς αυτό, το για τη φανέλα. Ναι. Είναι κάτι το οποίο, αν θέλεις οικονομικά, σου έχει στοιχήσει. Ασφαλώς. Αναμφίβολα. Δεν σου έχει στοιχήσει όμως στη δόξα, σε δημοτικότητα. Ναι. Είναι κάτι το οποίο πάρα πολλοί στο ΣΑΚ το αναγνωρίζουν. Αν μπορούσες όμως, γιατί τώρα πια έχεις μεγαλώσει, έχεις παιδιά, έχεις υποχρεώσεις, έχεις λογαριασμούς. Αν μπορείς να το αλλάξεις, θα το άλλαζες. Όχι, διότι νομίζω ότι ο άνθρωπος έρχεται εδώ πέρα, αυτό που αφήνουμε είναι μόνο κάτι άλλο και έχω αποφασίσει ζωή μου να αφήσω το άλλο να δώσω μεγαλύτερη προσοχή. Δηλαδή, είναι ανάλογο τι όραμα έχει ο καθένας, κάθε άνθρωπος. Για μένα, όραμα είναι να αφήσω κάτι και αυτό που να αφήσω δεν είναι υλικό. Δηλαδή, ένα άλλο, μουσική, πρώτου χαιρετήσουμε σε αυτή τη ζωή, να μου αφήσει κάτι το οποίο είναι για μένα τουλάχιστον μια τροφή, θα έλεγα, για τις επόμενες γενιές. Έτσι έχω μάθει να σκέφτομαι και έτσι σκέφτομαι ακόμα και στην πάντα. Εντάξει, δεν κρύβω ότι πολλές φορές υπάρχει και το οικονομικό μέσα, υπάρχουν και τα διαδικαστικά όλα αυτά, τα οποία με κουράζουν πάρα πολύ, αλλά δεν δίνω την κατάλληλη βάση. Δηλαδή δεν δίνω σημασία. Πάρα πολλά με ενδιαφέρει, όπως είπες, η ιδέα και η φανέλα που είπες. Διότι έτσι νιώθω πλούσιος και πραγματικά χαρούμενος. Δηλαδή όταν μου λέει ο άλλος «Γεια σου Ρεσάκη» και υπάρχει respect, για μένα αυτό είναι μεγάλη ανταμοιβή. Για κάποιους δεν είναι. Βασικά τώρα στην σημερινή εποχή είναι για ελάχιστους. Αλλά και αυτό είναι, ας πούμε, το ονομάζω ρομαντικό. Άλλοι μπορούν να λένε ότι δεν χρειαζόμαστε πια ρομαντισμό σε αυτή τη ζωή. Κουραστήκαμε τους ρομαντικούς. Τι κάνανε. Εντάξει, εμείς είμαστε μια παιδιά ακόμα μια τελευταία γενιά, η οποία ακόμα θέλω να πιστεύω ότι σκέφτεται έτσι. Στην αρχή το βιβλίο μας μεταφέρει κάποια χρόνια πίσω και στη Νέα Ιωνία. Εκεί βλέπουμε δύο αδέρφια μαζί με έναν φίλο τους να ξεκινούν ένα ταξίδι μουσικό. Ναι. Αυτό το ταξίδι θα περάσει και από πάρα πολλές επαγγελματικές ανησυχίες. Εννοώντας ότι θα αγοράσετε στούντιο, το οποίο αργότερα θα κλείσει, μετά θα είχατε design, θα κάνετε δισκοπωλείο, θα κάνετε γενικότερα πράγματα τα οποία βέβαια δεν θα σας αποφέρουν και κέρδη. Δηλαδή δεν ήταν ότι. Φάνησε, τέλος όχι. Ναι, ότι βγάλατε το προς το ζήν. Έγιναν πιο πολύ, ας πούμε, για το μεράκι και τη μουσική. Ήμασταν ενεργά μέλη της σκηνής. Και ακόμα πιστεύω ότι ήμασταν. Ειδικά τότε, μην ξεχνάς ότι ήμασταν μια ομάδα, μια χούφτα ανθρώπων, η οποία ξεκίνησε ένα όνειρο, θα έλεγα ένα ταξίδι μέσα σε κάτι τελείως ξένο για τα ελληνικά δεδομένα, που δημιούργησε αργότερα μαζί με κάποιους άλλους φυσικά και άλλες μπάντες την ελληνική σκηνή, η οποία μην ξεχνάς, αρχές 90 είχε πολύ καλό όνομα. Στο underground, εντάξει. Δηλαδή το black, το ελληνικό, ας πούμε, θεωρείται από τα πιο δυνατά υπολογίσιμα indie παρακλάδια του black metal. Είχαμε πολύ καλές μπάντες, δυστυχώς νοοτροπία δεν είχαμε, να συνεχίσουν πολύ αυτό το ταξίδι, αλλά με χαρά βλέπουμε ότι τώρα επανέρχονται τα τελευταία χρόνια πάρα πολλοί παιδιά του παρελθόντος. Αυτό είναι πολύ καλό για μένα. Υπάρχει όμως το εξής. Ναι. Τότε λοιπόν είχε δισκοπωλείο κάποια στιγμή, πάμε design, πάμε στο. Δεν το εγώ, ναι, ο Μίμης το είχε. Ναι, αυτό. Μια στην παρέα δηλαδή, όταν σου δεν ξέρω. Με design μεγαλώσαμε όλα αυτά, ναι. Σήμερα όμως έχεις περάσει στην απέναντι όχθη. Με ποια έννοια? Είσαι αυτός ο οποίος θέλει να του πάρει συνέντευξη. Ναι. Ιδιαίτερα τα ελληνικά και τα ελληνικά design, επειδή μια συνέντευξή σου, και στο λέω. Ναι, είναι το πρώτο θέμα. Η κυκλοφορία του δίσκου σου τώρα αποτελεί σημαντικό γεγονός της χρονιάς. Έχω ευθυνές και εγώ. Αν είχα δισκοπωλείο, θα ήθελα πάρα πολύ να έχω αποκλειστικότητα τη διανομή του δίσκου, γιατί θα ήταν κάτι πάρα πολύ κερδοφόρο για μένα.
το να ανέβει σε μια σκηνή, σε ένα οποιοδήποτε stage και να παίξει ένα live, πάλι είναι μεγάλο γεγονός, πάλι είναι κινητικότητα γύρω-γύρω. Έχεις περάσει λοιπόν, όταν ήσουν μικρός και ήσουν φαν, σήμερα έχεις περάσει στην απέναντι όχθη, με την έννοια ότι πλέον για πολλούς είσαι το είδωλο. Αυτή η μετάβαση σου ήταν εύκολη. Πότε τη συνειδητοποίησες κιόλας? Δεν την έχω συνειδητοποιήσει πολύ και δεν θέλω κιόλας να συνειδητοποιήσω πολλές φορές, διότι έτσι σε κάνει να χάνεις την αγωνιστικότητά σου και το μεράκι σου. Ο άνθρωπος πολύ δύσκολα μένει ο εαυτός του, πιστεύω, μετά από κάποιο διάστημα και θέλει πραγματικά μεγάλη μάχη με τον εαυτό σου και τους δαίμονες σου που είπες για να μην παρασυρθείς. Δηλαδή, να μην θεωρήσεις αρνητικά ότι είσαι κάτι ανώτερο από τον άλλον. Μπορεί να το νιώσεις πολύ άνετα. Κάποιος σταματώσει στον δρόμο, παίρνοντας ένα αυτόγραφο, που μου συμβαίνει πολύ συχνά. Το θεωρώ καθαρά σαν μέρος της σκηνής. Αυτό που κάναμε τότε, απλά λίγο προσαρμοσμένο διαφορετικά. Δεν κρύβω επίσης ότι με αγχώνει και αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, το να παίξω μια συναυλία στην Αθήνα είναι σαν να παίζω 50 συναυλίες κάπου στα μέρα της γης. Δηλαδή, στην Αμερική με αγχώνει. Διότι εδώ είναι ο τόπος μεγάλος, είναι όλοι γνωστοί μου κάτω. Παίζαμε συναυλία και έβλεπα από κάτω και λέω: όλοι είναι γνωστοί μου. Όλα αυτά σε κάνει να στρώσει το χαρακτήρα σου και να πραγματικά και να σε αγχώσει ακόμα. Δηλαδή, παλεύεις πραγματικά με τον εαυτό σου. Μπορώ να ανταπεξέλθω στο επόμενο στάδιο, το οποίο είναι αυτό. Σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Αλλά σημασία είναι ότι πάνω απ' όλα πρέπει να μένεις στο εαυτό σου. Εγώ προσωπικά αυτό προσπαθώ. Και παρά τα σκυλιά να ακούς να γαυγίζουν, πολλές φορές ακούς σκυλιά. Ο Σάκης αυτό έκανε αυτό. Η πάντα ερωτικά, γενικά έκανα αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι είμαστε τίμοι για αυτό που κάνουμε. Μπορεί να μην είναι τόσο extreme που λένε όπως στο παρελθόν ή οτιδήποτε άλλο, αλλά είναι δημιουργία σκοτεινής μουσικής αυτό που κάναμε, προσαρμοσμένη στα νέα δεδομένα. Δηλαδή, το να βγάζουμε 14ο δίσκο που βγάζουμε τώρα και να ηχούσε ακριβώς το ίδιο όπως ηχούσε το πρώτο δίσκο, πιστεύω ότι δεν θα ασχολούνταν κανένας. Νομίζω ότι είμαστε άνθρωποι εξελίξιμοι, ανήσυχοι και αυτό το έχουμε αποδείξει με τις πράξεις που έχουμε κάνει. Δηλαδή, εν ολίγης, ακόμα πάντα θα νιώθεις φαν. Φλόγα, ενέρεση, πώς δεν είμαι φαν. Η φλόγα είναι αναμένη. Άμα εδώ τη σβήσει, έφυγα. Δηλαδή, νομίζω ότι έχω να πω ακόμα 2-3 νομαδάκια. Νομίζω, ξέρω εγώ τι να πω. Ναι, ρε παιδί μου, σαφώς και έχεις. Όχι και συνθετικά. Δηλαδή, εντάξει, πει ο άλλος, εντάξει, έχουμε γράψει 14 δίσκους, 200 κομμάτια τουλάχιστον, κυκλοφορούν μέσα στις δεκαετίες. Έτσι να συνεχίσεις. Συνεχίζω διότι πιστεύω ότι έχω ακόμα πράγματα να πω. Έχω να επηρεάσω κάποιο άνθρωπο, κόσμο, το πώς σκεφτόμαστε, το τι κάνουμε και είναι ακόμα ενεργοί πάντα, ρε παιδί, πώς το πω. Άμα νιώσουν δεν είμαστε ή τα παιδιά, πούμε εντάξει, δεν το κάνουμε, δεν υπάρχει λόγος. Είναι κάτι το οποίο αναμφίβολα για τους Rotting Christ μέχρι στιγμής κανείς μπορεί να τους κατηγορήσει αυτό. Δηλαδή, ότι είναι έντιμοι σε αυτό που κάνουν. Νομίζω ότι είμαστε έντιμοι. Το πρώτο δηλαδή που θα βγάλει τους Rotting Christ δεν θα είναι ούτε για το ταλέντο τους, ούτε για κάτι, θα πούνε ότι είναι η μπάντα είναι πιο τίμια. Πάει να παίξει παντού για τα πάντα και. Πολλές φορές προσπαθώ να εξηγήσω σε παιδιά ότι ναι, μπορεί να είσαι καλύτερος παίκτης κτλ. Αλλά η ιστορία γράφεται, το σεβασμό μάλλον τον κερδίζεις με πράξεις. Δεν αναγκάζει τον άλλον. Δηλαδή, πολλοί μου λένε εμείς παίζουμε καλύτερη κιθάρα. Εγώ που είμαι καλύτερος έτσι. Ναι, ρε φίλε, αλλά πρέπει να δείξεις μακροχρόνια ότι είσαι κάποιος ο οποίος θα μπορέσει κάποιος να δει τη συναυλία σου. Δηλαδή, να ξυπνήσει από το σπίτι του, να αφήσει την ησυχία του, τη ζέστη του, να πάει να δει μια συναυλία. Αυτό δεν είναι μόνο τη μουσική φτιάχνεις. Είναι και ποιος είσαι και τι έχεις κάνει. Δηλαδή, όλοι κρινόμαστε καλή ή κακός σε αυτή τη ζωή. Δημιουργώντας κάτι μακροχρόνιο και τίμιο, νομίζω ότι αυτό παίρνει το αποτέλεσμα, το βλέπεις αποτέλεσμα αργότερα. Είμαστε έτοιμοι! Σωσχέντας Σαντανάς! Ένα! Δύο! Τρία! Σύνα! Είμαστε
περιγράφεις μέσα στο βιβλίο δύσκολες προσωπικές σου στιγμές. Ναι. Είναι δηλαδή τώρα, όσο το κρυμμένα ακούγεται, έχει και το κομμάτι της κατάθεσης ψυχής. Θα πιαστώ σε ένα πράγμα. Λες λοιπόν κάποια στιγμή αποφασίσεις και εσύ να βρεις, παιδί μου, μια πρωινή κανονική δουλειά, ρουτίνας, 9 με 5, ξέρω εγώ, αυτό που κάνουμε όλοι. Ναι. Και είναι ένα πράγμα που σε οδηγεί σε μια μελαγχολία, όπως λες, σε μια τρέλα, γιατί δεν άντυχες αυτόν τον ρυθμό ζωής. Και χρησιμοποιούσες τη μουσική ως διέξοδο. Πάντα. Σήμερα όμως έχει φτάσει, ας πούμε, στο ιδεατό. Όπου η μουσική, το πάθος σου, Ναι. μάλλον, και το επάγγελμά σου ταυτίζονται. Είναι δύο ταυτόσιμες έννοιες. Είναι η μουσική. Ναι. Όμως μπορείς να δούμε το εξής. Εσύ μπορεί αύριο μεθαύριο να αποφασίσει να γράψει κάτι το οποίο είναι εντελώς αντισυμβατικό με το ότι έχουμε συνηθίσει ότι Christ. Κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάτι το οποίο η εταιρεία, οποιοδήποτε, να μην στο επιτρέψει. Τότε τι θα γίνει? Δηλαδή, ενώ ότι είναι τόσο ιδανικό τελικά να είναι η μουσική επάγγελμά σου. Όχι, δεν είναι τόσο ιδανικό. Φυσικά, γιατί πολλές φορές χάνεις την ουσία. Δηλαδή, η ουσία ποια είναι? Να περνάς καλά με μουσικές, δεν είναι? Εγώ πολλές φορές δεν περνάω. Όταν έχεις τόσα πολλά deadlines, τόσες πολλές περιορισμούς πλέον, νιώθεις ότι. Πού είναι αυτές οι εποχές οι ωραίες? Δηλαδή, να έχεις μόνο την ευχαρίστηση της μουσικής. Τολμώ να πω, και όχι μόνο εγώ, πολλούς άλλους συναδέλφους που θα έλεγα, ας πούμε, μουσικούς, οι οποίοι που είναι χρόνια στη φάση, λέει, θεωρώ τον αυτό πολύ λογιστή παρά μουσικό πια. Δηλαδή, ασχολείσαι πιο πολύ το να κάνεις τα deals και όλα αυτά παρά να παίζεις κιθάρα. Εγώ θυμάμαι, έπαιρνα την κιθάρα, πήγα στο σπίτι, δηλαδή, και έβγα, δεν θυμάμαι, το βράδυ. Δηλαδή, δεν ξεχνιόμουν, δεν ξέρω πού βρισκόμουν. Τώρα δεν έχεις χρόνο και υποχρέωση να κάνεις κάτι τέτοιο. Και είναι η τρελή ρυθμή της ζωής, είναι οτιδήποτε άλλο, δεν ξέρω πες το πώς θέλεις, είναι ότι όμως έλλειψη του εαυτού σου. Και αυτό είναι πραγματικά ψυχοφθόρο. Έχω προσπαθήσει και δουλειές καθημερινές, τα πάντα εννοείται πώς θα έχουμε κάνει όλα αυτά, αλλά δεν ήταν του στυλ μου. Δηλαδή, δεν φοβάμαι το γκάμα, το ίσα-ίσα, από μικρό παιδί, στον δρόμο είμαστε. Φοβάμαι χάσω τον εαυτό μου. Δηλαδή, ρε παιδί μου, μην αναλώνομαι τόσο πολύ με τα καθημερινά, διότι είναι μια φιλοσοφία η οποία για μένα είναι σημαντική. Να αποφύγω τόσο πολύ καθημερινότητα. Δεν οδηγεί πουθενά. Απλά είσαι ένα μέρος του τροχού, ας πούμε. Πάμε, γυρνάς και λες τι έγινε τώρα, παιδιά. Τι έκανα στη ζωή μου, ας πούμε. Άφησα δύο-τρία πραγματάκια. Τελικά δεν αφήνεις κάτι. Αυτό είναι το αντισυμβατικό. Τώρα από μουσικά με αντισυμβατικό μπορεί να χρειαστεί ένα project να κάνω, ας πούμε. Να παίξω μια αντισυμβατική μουσική έτσι γιατί γουστάρω, ας πούμε. Το οποίο δεν θα έχω πρόβλημα να το βγάλω μόνος μου, παρτοφρή, δεν έχω πρόβλημα τέτοια. Αυτό κάποια στιγμή μπορώ να το κάνω κιόλας. Ναι, δηλαδή για να νιώσω εγώ καλά, ας πούμε. Γιατί με τις δηλαδή δυστυχώς υπάρχουν deadlines και contracts. Ο λόγος που σε ρωτάω είναι εξής. Γιατί Ναι. επειδή τη δισκογραφία τώρα την Christ ξέρω αρκετά καλά. Right. Και διαβάζοντας λοιπόν και το βιβλίο και πηγαίνοντας με τα έτη, στο μυαλό μου συνειδημικά πήγαινα και στους δίσκους. Ναι. Και έβλεπα ότι όταν περιέγραφες κάποιες καταστάσεις του τότε, σε επηρέαζαν βαθιά και στον τρόπο με τον οποίο συνέθετες μουσική. Ναι. Άρα θέλω να πω λοιπόν ότι έχει να κάνει πάρα πολύ. Πας πάρα πολύ το συναίσθημα με το τι σου βγαίνει από μέσα σου. Ναι. Αυτό λοιπόν όμως σήμερα τα πράγματα έχουν γίνει έτσι ότι Christ, όπως είπες εσύ, με deadlines πιο strict. Δεν έχεις την ελευθερία. Όχι, δεν έχω πια. Αυτό είναι αλήθεια. Πώς μπορείς αυτό το πράγμα όμως να το βάζεις στην άκρη όταν έρχεται η ώρα του να γράψεις μουσική? Εδώ είναι τα δύσκολα πια. Αυτό είναι και το challenge. Και πολλοί κόσμοι λένε αναρωτιέται γιατί οι μεγάλες μπάντες δεν βγάζουν πια δίσκους που λένε όπως το παρελθόν. Έχω αλλάξει και τη ζωή μου σε αυτό. Κάνω τρίκ διάφορα, ας πούμε. Δηλαδή τα οποία πει ο άλλος είναι ψυχοπαθής, είναι καλά άνθρωπος. Δηλαδή για να βρω χρόνο εγώ να ταξιδέψω. Παραδείγματος χάρη, μπορώ να προχωρήσω μια απόσταση, ξέρω 5 χιλιόμετρα που έπαιρνα τα αμάξι, δεν την παίρνω πια. Για να 5 χιλιόμετρα μόνος μου, να προχωράω και να ξεφύγω όπως έκανα παλιά. Θέλει πολύ μάχη όσο μεγαλώνεις να μπορέσεις να έχεις την αίσθηση του δημιουργό ζωντανή, να την κρατήσεις ζωντανή. Και αυτό θέλει τρίξη, δηλαδή πραγματικά πρέπει να νιώθεις σαν νέος, δηλαδή να κάνεις τις κινήσεις που έκανες τότε παλιά. Δηλαδή, όταν ήσουν μικρός. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, δεν παίρνω τα αμάξι, ή δεν πάω με τα πόδια, ή κάνω γυμναστική και φεύγει το κεφάλι μου για να αποφύγω την καθημερινότητα. Την τριβή μου με ανούσια πράγματα. Δηλαδή, πώς το κάνω τώρα, τα λογιστικά όλα αυτά είναι ανούσια πράγματα. Αναγκαία μένα, αλλά ανούσια. Κάνω πολλά πράγματα στη ζωή μου για να μπορέσω να συνεχίσω να έχω έμπνευση. Ή να κοιτάω το ταβάνι, ας πούμε, 3 ώρες. Και μου λέει άλλο, τι το κοιτάς το ταβάνι, τι έχεις πάθει? Όχι, εγώ δεν έχω πάθει κάτι, είναι ότι έτσι σκέφτομαι πια, ας πούμε. Λοιπόν,
Μέσα στο βιβλίο αναφέρει πάρα πολύ τη λέξη ελεύθερος. Και το να είσαι ελεύθερος και η σημασία της ελευθερίας. Είναι μεγάλη υπόθεση για μένα. Και όλα αυτά. Νοπώνει ακόμα στη μνήμα στο κατά το δαίμονα εαυτού. Που αν το μεταφράσουμε, ρε παιδί μου, είναι ότι πράξε κατά το όπως νομίζεις. Δηλαδή είναι μια έκφραση που κρύβει μέσα του πάρα πολύ το αίσθημα της ελευθερίας. Ναι. Είπαμε όμως σήμερα ότι οι ρυθμοί ζωής είναι τέτοιοι, οι υποχρεώσεις είναι τέτοιες που δεν μπορείς να είσαι πραγματικά ελεύθερος. Είναι όντως για σένα όμως, σαν σάκης και σαν αντίληψη, ας πούμε, γενικότερα για τον άνθρωπο. Ναι. Θεωρείς ότι αυτό πρέπει να καταφέρεις στη ζωή σου. Είτε με τη μουσική του είτε να ασχολείσαι να είσαι ελεύθερος. Και τι σημαίνει το είμαι ελεύθερος τελικά? Είμαι ελεύθερος, είμαι ο εαυτός μου. Το πιο δύσκολο πράγμα, να είσαι ο εαυτός σου. Αναλώνεσαι με πάρα πολύ. Πώς θα το λέμε, πράγματα τα οποία δεν οδηγούν και πουθενά. Και οδηγούν στην ουσία συμφέροντα άλλα. Δηλαδή, πολλές φορές βλέπω νέα παιδιά να παίζουν επαναστάτες χωρίς λόγο και αιτία και πραγματικά απλά γίνονται μαριονέτες στα χέρια κάποιων άλλων. Δηλαδή, πραγματικά το να είσαι επανάσταση σήμερα σημαίνει διαφορετικά. Πρέπει να αλλάξει τον εαυτό σου, τον τρόπο σκέψης και αυτό είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Σε αυτό δίνω μεγάλη βάση, δηλαδή ότι νιώθω ακόμα νέος, διότι ακόμα νιώθω ελεύθερος. Ή προσπαθώ να νιώσω ελεύθερος. Τουλάχιστον η μάχη που δίνω το να είμαι ελεύθερος, ο εαυτός μου, παύλα ο εαυτός μου, είναι πολύ δύσκολη. Και γι' αυτό κιόλας συνεχίζω και βγάζω μουσική. Έχω αυτή την ανησυχία. Υπήρχαν στιγμές στην καριέρα σου που αναγκάστηκες να μπεις σε καλύπια? Για να γίνεις ναι. Όχι πολλά όμως, όχι ξεφτιλίκια. Όχι δηλαδή αυτό το σημείο να γίνεις γελίος, ας πούμε, για να αποδείξω κάτι. Όχι, αυτό το παλεύω και το προσέχω πάρα πολύ ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή, μπορεί να πέσει εύκολα στην παγίδα. Δηλαδή, να σου πει ο άλλος, αν γίνεις αυτό, πρέπει να κάνεις αυτό. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό. Κλείνοντας αυτή τη συνέντευξη, τελευταία που σου κάνω είναι να συνδέσω λίγο το παρελθόν, παρόν με το μέλλον. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι ο καινούριος δίσκος, που δεν θα κάτσω να πω σε κάτι μουσικό το δίσκο, αλλά λέγεται Heretics, δηλαδή ερετική. Ναι. Δεν μπορώ να πω, δεν χωράει στο μυαλό μου να μην έχει σχέση με το βιβλίο. Γιατί, κοιτώντας τη ζωή του Σάκη Τόλι και τον Rotting Christ, όπως γράφουμε στο βιβλίο, βλέπουμε ότι πάντα ήσουν ερετικός. Δηλαδή, με την έννοια, δεν πήγαινες ποτέ με τις βασικές κοινωνικές νόρμες. Πάντα ακολουθούσες μια δική σου πορεία. Ναι. Όσο μπορώ, φυσικά, όσο μπόρεσα. Όσο επιτρεπόταν. Το Heretics λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι σε μεγάλο βαθμό έχει επηρεαστεί από το βιβλίο. Και αυτό, αλλά και με άλλα βιβλία. Δηλαδή, συνειδητοποίησα μετά από πάρα πολλά χρόνια ότι είμαι ένας ερετικός. Τι εννοώ? Ο τρόπος με τη ζωή μου, όλο αυτό που έχω κάνει, τώρα που βλέπω τη ζωή μου πιο όρημα πια, δεν πήγαινε όπως είπες πριν με τα. Θα λέγαμε. Με τα καθημερινά. Εντάξει, δηλαδή με τις. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου. Στερεοτυπικές συμπεριφορές. Ναι, οκ, πες το και έτσι. Ξύπνησα ένα πρωί, συνειδητοποίησα κάτι τέτοιο, διάβασα. Υπήρχαν πολλοί άνθρωποι που ακολουθήσαν λίγο πολύ την ίδια πορεία στη ζωή τους, γράψανε κάποια πράγματα, κατηγορηθήκανε, άσχημη κριτική από τότε σύστημα, στην πορεία φανήκανε κάπως σαν προφήτες. Όλα αυτά συνειδητοποίησα ότι εγώ και όχι μόνο εγώ, και πάρα πολλοί κόσμος που είναι στη σκηνή από τότε, ότι ο δρόμος μας δεν πήγαινε με τα συμβατικά, ήταν αντισυμβατικό στην ουσία. Συνειδητοποίησα πλέον ότι είμαστε ερετικοί, αυτό που έχουμε διαλέξει, αυτό το extreme μονοπάτι, και αποφάσισα να διαβάζοντας και φυσικά βλέποντας και τη ζωή μου, ότι να γράψω ένα δίσκο για αυτό. Δεν ξέρω, μουσικά σίγουρα δεν είναι ερετικό, αλλά είναι το concept και η ιδέα που περνάει αυτή τη στιγμή είναι αυτή. Νομίζω πια πιο όριμη προσέγγιση των πραγμάτων. Και πιο ειλικρινής. Το τελευταίο που δεν μπορούσα να φάω απ' έξω, και μιλώντας για τα κομμάτια του δίσκου που έχουν βγει μέχρι σήμερα αυτή τη δημοσιότητα. Ναι. Από το Θεογονία και μετά, και το αναφέρει σήμερα στο βιβλίο ότι είναι στην ουσία σαν να κάνει ένα restart την μπάντα. Κάνει. Σαν να κάνει και εσύ ένα restart. Κάνει. Ναι. Ας αφήσουμε το μουσικό γιατί λίγο πολύ και θέμα γούστου και θα πιαστώ στο στιχουργικό. Ναι. Έχεις ανεβάσει πάρα πολύ τον πύχη. Δηλαδή, προσπαθείς, φαντάζομαι ότι έχεις μπει σε μια λογική, εγώ έτσι το καταλαβαίνω μόνο, μπορώ να το ερμηνεύσω, αυτομόρφωσης και αυτοκαλλιέργειας για να μπορέσεις να γράψεις για πιο δύσκολα ζητήματα. Ναι. Άμα δεν γίνεις, δεν πας στο επόμενο στάδιο, κάνεις το επόμενο βήμα,
δεν θα μπορείς να γράψεις. Πολλοί, ας πούμε, είναι δίθεν. Δηλαδή, εγώ είμαι ο πιο evil person. Εγώ είμαι ο πιο κακός άνθρωπος, ο πιο έτσι, παίζω το πιο τέτοιο, άρα είμαι πιο δυνατός από σένα. Δεν είναι θέμα ποιος είναι πιο δυνατός ή ποιος είναι πιο τρελός κτλ. Είναι ποιος είναι ειλικρινής και ποιος κάνει μετά πολλά χρόνια βήματα στο να καλλιεργήσει τον εαυτό του. Η καλλιέργεια έρχεται φυσικά. Όσο μεγαλώνουμε, το μοναδικό μας όπλο πλέον είναι οι εμπειρίες και η σοφία. Δεν σου λέω ότι είμαι σοφός άνθρωπος, αλλά προσπαθώ να γίνω πιο σοφός. Να δω τη ζωή διαφορετικά, να βγάλω ως ένα σημείο αρκετά τις ακραίες, θα έλεγα, σκέψεις που είχα, που πολλές φορές δεν οδηγούν πουθενά. Μόνο στην καταστροφή του εαυτού σου οδηγεί. Και όλο αυτό να το φέρω στον κόσμο με πιο όριμο τρόπο. Δηλαδή, ναι, τα πράγματα αλλάζουν με πράξεις. Δεν αλλάζουν με το να λες πράγματα. Χαίρομαι όταν πολλές φορές μου λένε σαν και όπως ζωή σου με επηρέασε θετικά πάνω σε κάτι. Δηλαδή, τι σε επηρέασε το ότι να είμαι πιο αγωνιστής. Το να έλεγα εγώ, είμαι αγωνιστής, αλλά και να μην έκανα τίποτα. Μετά από κάποιο καιρό θα λέγει ο άλλος, είσαι fake. Το να κάνεις όμως πράξεις όλα αυτά και να δίνεις μουσική, θα έλεγα πιο όρημη, εντάξει δεν ξέρω, πες την έτσι, αυτό οδηγεί ας πούμε στην πια όρημη κατάσταση, η οποία για μένα είναι πιο ειλικρινής. Μπορούσα αύριο να βγάλω ένα δίσκο, να είναι ο πιο extreme που έχει βγει και να πω ότι είμαι πιο παλιός και άρα μάγκες respect. Δεν θα το έπαιρνες, γιατί ξέρω ότι ο νέος έχει πιο πολύ αδρεναλίνη μέσα του, είναι πιο έτοιμος για να τα σπάσει. Και εγώ είμαι, αλλά ίσως πιο πολύ πνευματικά πια. Και αυτή είναι η ερωτικά αίσθηση. Δηλαδή, πιο πολύ πνευματικά σε οδηγεί κάπου να αλλάξει καταστάσεις. Η μεγάλη υπόθεση. Αυτό γίνεται και θέλω να είμαι πιο ειλικρινής. Δηλαδή, δεν θέλω να το παίξω ότι εγώ θα τα σπάσω πια. Εντάξει, τα σπάω σε συναυλίες, τα κάνω, γουστάρω, αλλά νομίζω ότι πρέπει να είσαι και πιο ειλικρινής. Και άρα πνευματικά θα σπάω πιο πολύ από ποτέ. Σίγουρα τουλάχιστον. Πνευματικά. Δηλαδή το να λέω ας πούμε fuck God, fuck Christ τα λοιπά, οκ, τα έκανα, αλλά δεν μπορώ να τα ξανακάνω πάλι. Δηλαδή ότι προτιμώ να το πω αυτό το ίδιο ακριβώς με διαφορετικά λόγια. Με διαφορετικές πράξεις, συγγνώμη. Και αυτό είναι μετασαρκώνεται στη μουσική που βγάζουμε τελευταίο καιρό. Η οποία είναι αποδεκτή από τον κόσμο, νομίζω. Βρισκόμαστε στην καλύτερη φάση της πορείας, όσο και αν φαίνεται παράξενο αυτό. 15 Φεβρουαρίου. Ναι. Μια μέρα μετά τους ερωτευμένους έρχεται το Heretics. Ναι, το κάναμε μια μέρα μετά τους ερωτευμένους, διότι δεν ήθελα να πέσει ακριβώς στους ερωτευμένους. Θα ήταν ωραία αντίθεση όμως. Θα ήταν, αλλά δεν θα ήθελα κάτι τέτοιο να συζητηθεί κτλ. Θα το βγάζουμε επειδή το βγάζουμε. Το βγάζουμε ένα νέο δίσκο, είμαστε ακόμα εδώ πέρα. Συνεχίζουμε να παλεύουμε ακόμα και για την ελληνική σκηνή, διότι πολλές φορές είναι και τον κόσμο και αυτό και προσωπικά. Μου αρέσει να λένε ότι χειρότερα στην Ελλάδα, διότι νομίζω ότι αυτή η χώρα μπορεί να έχει τόσο άσχημα, αλλά έχει και κάτι το οποίο είναι πολύ θετικό και αυτό είναι η μουσική της και η μουσική της σκηνή. Είναι από τις πιο δυνατές, θα έλεγα, από μπάντες. Κοιτάξτε απλά τώρα πόσες μπάντες υπάρχουν και περιοδεύουν πια. Αυτό με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο, διότι βλέπω ότι ο κόσμος κυνηγάει το όνειρό του, παλεύει και μάχεται μέσα σε δύσκολες εποχές. Σε αυτές τις δύσκολες εποχές το metal ήταν πάντα εδώ και θα είναι το ελληνικό και όλοι μαζί να φωνάζουμε non-serving.